πολλά, να είστε καλά, ότι μπορείτε να σπουδήσω και πολλά καλή μόνο να είστε. Δεν μπορεί να είστε καλά, είστε νέα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, σήμερα εδώ στο Σύλλογο του Δήμου Μάντρα, Σκυπερία, είναι ο Δήμαρχος μας. Κύριε Δημάρχε, καλώς ορίσατε. Είναι τιμή μας που έχουμε εδώ μεταξύ μας έναν άνθρωπο που μας έχει βοηθήσει εδώ και χρόνια και τώρα είναι κοντά μας. Σε ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μας για αυτό που έχετε κάνει και θα κάνετε για μας. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας καλωσορίσω, να ευχηθώ χρόνια πολλά για την καινούργια χρονιά, να συγχαρώ τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου. Με ενημέρωσαν ότι προέκυψε και Ομοσπονδία μέσα από εκλογικές διαδικασίες. Έχαμε μια αγαστή συνεργασία εδώ και αρκετά χρόνια, γνωριζόμαστε με τον Πρόεδρο. Πάντα η πόρτα μου ήταν ανοιχτή για κάθε έναν που ήθελε την στήριξη, ήθελε κάποιες κατευθύνσεις, ήθελε κάποιες περαιτέρω διαβεβαιώσεις για κάθε θέμα που τον απασχολούσε. Συνεχίζουμε να προχωρούμε με αυτή την κατανόηση και με αυτή την ευαισθησία και θα είμαστε πάντα δίπλα για ό,τι χρειαστεί. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί συμπολίτες, χρόνια πολλά με υγεία και ευτυχία. Σας ευχαριστώ από καρδιάς για την πρόσκληση που μου απευθύνατε να είμαι σήμερα εδώ μαζί σας στην πρωτοχρονιάτικη εκδήλωση του Συλλόγου σας. Είναι πολύ όμορφο να βλέπω μια τόσο ενεργή και δραστήρια κοινότητα να εκφράζεται συλλογικά, συγκροτημένα και θεσμικά μέσα από ομοσπονδίες και μέσα από συλλόγους. Να αναλαμβάνει δράσεις και πρωτοβουλίες, να δίνει το παρόν στα κοινωνικά δρόμενα, να πρωτοστατεί και να πρωτοχωρεί και να δίνει το παράδειγμα του ενεργού πολίτη, του συνειδητοποιημένου πολίτη και δημότη. Η δημοκρατία μας εξασφαλίζει δικαιώματα, όσο όμως μας γεμίζει και με υποχρεώσεις. Και η μεγαλύτερη υποχρέωση σε μια δημοκρατία είναι η συμμετοχή. Η συμμετοχή στα κοινά, η συμμετοχή στο δημόσιο διάλογο, η ενεργοποίηση και δραστηριοποίηση εντός της τοπικής και της ευρύτερης κοινωνίας. Άλλωστε, ένας από τους βασικούς άξονες των δημοτικών μας πολιτικών, όπως τις έχουμε σχεδιάσει και αποτυπώσει σε αυτά τα 2 χρόνια της θητείας μας, στο νέο Δήμο Μάντρας Ηλίας, ο Δήμος μας είναι ο μεγαλύτερος στην Ελλάδα και δεύτερος στην Ευρώπη, είναι η πλήρης και ανεμπόδιστη ένταξη των μεταναστών και των μελών των οικογενειών τους στην τοπική μας κοινωνία. Και αυτό γιατί μόνο μέσα από αυτή την ένταξη και ενσωμάτωση θα μπορέσουμε να διατηρήσουμε την κοινωνική συνοχή, αλλά και να προχωρήσουμε στην ορθολογική αξιοποίηση του τοπικού ανθρώπινου κεφαλαίου για την ανάπτυξη του Δήμου μας και του περιβάλλοντος της ζωής μας. Άλλωστε, δεν νομίζω να υπάρχει κανείς που να αμφισβητεί πως οι μετανάστες συνέβαλαν τα μέγιστα στην οικονομική ανάπτυξη που παρατηρήθηκε στη χώρα μας. Μια ανάπτυξη που ήταν πολύ αισθητή τα προηγούμενα χρόνια. Έτσι λοιπόν, καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια και είναι δεδομένο ότι θα συνεχίσουμε να ασκούμε πιέσεις όπου και όπως μπορούμε
ακόμα και προς τον ίδιο τον κρατικό μηχανισμό για τη συνεχή βελτίωση των μεταναστευτικών πολιτικών που αφορούν είτε την νομοθεσία για τη μετανάστευση και την εξάλληψη των διακρίσεων, είτε άλλα νομοθετήματα που έχουν επιπτώσεις ή σχετίζονται με τους μετανάστες. Στην Δυτική Αττική, ειδικά τα τελευταία χρόνια, έχουν γίνει ιδιαίτερα και σημαντικά βήματα προόδου προς αυτήν την κατεύθυνση, με την ενεργοποίηση όλων των κοινωνικών και των πολιτικών δυνάμεων, τόσο των θεσμικών, όσο και αυτού που εύστοχα αποκαλούμε κοινωνία των πολιτών. Αυτό αποτυπώνεται πλήρως μέσα από την οργάνωση ή συνδιοργάνωση με άλλους φορείς πολιτιστικών εκδηλώσεων, αλλά και της δημιουργίας και συνεχούς ενίσχυσης πολλαπλών σταθερών σχέσεων με διάφορους φορείς στην Ελλάδα, την Ευρωπαϊκή Ένωση και διεθνώς, ειδικότερα δε με τα συνδικάτα και με μη κυβερνητικές οργανώσεις. Στόχος μας είναι και παραμένει να ενθαρρύνουμε τις διάφορες ομάδες μεταναστών να αυτοοργανωθούν και στη συνέχεια να παρέχουμε κάθε δυνατή υποστήριξη με σειρά δράσεων με σκοπό την ενδυνάμωση των μερών τους. Ισχυρές κοινότητες σημαίνει ισχυρή και συνεπτική κοινωνία. Σημαίνει θεσμοθετημένη συνεργασία. Σημαίνει μια τοπική κοινωνία χωρίς φυλετικές και εθνικές διακρίσεις. Αυτά που μας ενώνουν, η προκοπή και η ανάπτυξη του τόπου που ζούμε και εργαζόμεθα όλοι μας, είναι σίγουρα πολλά και δεν έχουμε δικαίωμα να τα θυσιάσουμε για ασήμαντους εγωισμούς ή απαρχαιωμένες αντιλήψεις. Σύνορα δεν υπάρχουν, ούτε στην καρδιά, ούτε στην σκέψη. Ο Δήμος Μάδρας Ιδηλίας σκοπεύει από την πλευρά του να συνεχίσει να εκπονεί και να υλοποιεί προγράμματα που θα οδηγήσουν στην καταπολέμηση και στην εξάλληψη του κοινωνικού αποκλεισμού και γενικώς την ενδυνάμωση των μεταναστών και της τοπικής μας κοινωνίας γενικότερα. Εδώ στη γειτονιά μας είμαστε όλοι ένα και το αυτό. Εδώ είναι η γη μας. Η γη ελεύθερων, δημοκρατικών πολιτών που πάνω απ' όλα, πάνω από σημαίες, σύνορα και ιδεολογίες, σέβονται τον άνθρωπο. Σέβονται την ελευθερία και τη δημοκρατία. Εδώ είναι ο τόπος μας, ο δικός μας και των παιδιών μας. Και όλοι μαζί θα βαδίσουμε στον ίδιο δρόμο. Για την πρόοδο και την προοπτική. Για το κοινό μας μέλλον. Και πάλι χρόνια πολλά, με υγεία και ευημερία σε όλους, σε εσάς και τις οικογένειές σας. Die können Sie das, die gehen mir, Juve, never to them to the bus, door, to the bus, nunca to them to me. Se paga assim, nunca só fica lá, do só fica assim, do só to the bus. Πηγαίνει μύρι, τούτη για τη φαμίλια, δεν έβρε το γέμι κτού, τσίτου ντόμι, κάθε δίτ, κάθε μόη, κάθε βίτ, πρώτα δουλειά μου, τούτη εκεί, της ντόμι. Πηγαίνει μύρι. Με τέτοιους δημάρχους η Ελλάδα θα ξεπεράσει τα πάντα, όχι μόνο την κρίση. Σε ευχαριστώ πολύ. Κράσε καλά και καλή χρονιά. Βίτε μύρ, τι κάνεις σου